Όπως βλέπετε, παιδιά, σήμερα θα τραβήξουμε 50.000 βίντεο. Έτσι απλά για να φτάσουμε εγγραφές. Ναι, τέλος πάντων. Επίσης, ευχαριστούμε στο hacker. Όχι που μας χάκαρε, αλλά που μείωσε τις εγγραφές στο Λάουρο, γιατί εγώ τις φτάνω τις 200. Αλλά αυτός το ξεκίνησε πρόσφατα. Όχι, ναι. Τόσο κάνα μήνα κι εγώ είμαι ο κάμεραμαν, ναι. Ναι, αλλά χάναμε το κανάλι και το πήρες εσύ δυστυχώς. Ναι, και το χάσαμε εξαιτίας Να μου. έχω 20 εγγραφές και ήθελα να κάψω 50. Μη μιλάς, γιατί εσύ δεν ασχολείσαι όμως, γι' αυτό το πήρα εγώ και έκανα μια βλακεία και ανέβασα τη φάτσα μου. Τώρα ανυπομονώ να πάω σπίτι και να μην μιλάει η μαμά. Ναι. Μπιμπάκο, να τρέξουμε. Ναι, το θέμα είναι μετά που σταματήσω. Αυτό πεις να είναι. Πες το πάρω και να το πετάξω κάτω μία. Κάνε ό,τι θες. Αυτό πες να είναι από το 1951. Γιατί εσύ πάρε τις σακούλες και θα τις βάλεις στην κουζίνα. Ευχαριστώ. Λαμπρό. Θα κάνει πρώτη συμπάλια, θα πω εντάξει. Θα κάνω Θα εγώ. ξέρω κάτι. Εσύ δεν θα κάνεις. Α, ναι, τέλεια. Για να έχω μετά χρόνο. Θα κάνω ξέρω κάτι, εγώ να φάω. Άμα το βλέπεις αυτό το βίντεο ή Χρήστο ή Σπύρο, να ξέρετε ότι Χρήστο δεν θα σε πάρω ακόμη, γιατί πρέπει να κάνω μπάνιο και όπως καταλαβαίνεις. Εσένα δεν σε ρώτησα. Κάνα γαμπούσα να πεις το κέντρο. Θα την κάνει βρουμ βρουμ βρουμ. Δεν σε ρώτησα. Δεν τρέλο. Δεν σε ρώτησα. Δεν το σε ρώτησα. Γιατί εγώ σε ρώτησα. Όχι, γιατί εγώ σε ρώτησα. Ο λαιμός μου ρε Σε βλήμα. ρώτησα. Μπούφε. Άγα. Μου ήρθε το κεφάλι. Ο Χρήστης Χρύς. Αου. Μη στέλνετε Snapchat. Αου. Ούτε Instagram. Ούτε Θα γυρίσει το πόδι μου, σταμάτα. Για να μην σου πω στραβοπάτησα. κάθε μέρα στραβοπατάω και το έχω συνηθίσει. Γι' αυτό τα πόδια μου και είναι ευαίσθητα.